Μπράβο. Όχι, κάπου... Θα πάνω διαμερίζω. Έχει σταθεί το αυτό. Να μην το στρίψετε ρε. Εδώ, Βάλε το σκουπί τώρα! Δεν το καλά μην του φύγει μόνο Το βίντεο ψηλώνεται από κάτω όμως, γιατί άσο να μην να το κλείσεις, να μην φύγει ρε, διαγώνια να το βάλεις. Με κάψατε πριν. Άστο λίγο, άστο λίγο. Λίγο ναι, λίγο Άστο να στρώσει. να πάρει. Να πάρει. Τα ξυλαράκια προσέξτε ρε, να βγάλετε. Πάρ' το Γιάννη, πάρ' τα πάνω. Πάρ' τα πάνω. Πάρτε στις πλάτες σου. Κάτα την πάρα. Ωραίος. Ωραίο. Γυρίζει τώρα! Κολονιάζει! Έλα ρε κούρδε, όχι. Είναι τα